Τελείω ο Γιαννόπουλος, η μπάλα περνά δίπλα από το αριστερό δοκάρι της εστίας του Γαβριλίδη και αυτή ουσιαστικά ήταν η πρώτη καλή στιγμή που καταγράφεται στο παιχνίδι, τις οποίες θα αντιμετωπίσουν κατά σειρά. Για να δούμε, εδώ θα γίνει το λάθος από την ομάδα του Σιδηροκάστρου. Ο Κουκουλιάς προσπαθεί να περάσει το Γαβριλίδη, δεν τα καταφέρνει. Η σέντρα που θα βγει, εκτελείται το φάουλ, ωραία εκτέλεση, η μπάλα περνά δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Κουτσαβασίλη. Πολύ καλή στιγμή για τον εθνικό Σιδηροκάστρο. Η μπάλα στα πόδια του παικτών του Σιδηροκάστρου με τον Φίλο να προσπαθεί να αλλάξει με τον Ρούμπο. Ο Σιάκας επενεύει, γύρισε την μπάλα πίσω στον Κουτσαβασίλη, ο οποίος δεν απομακρύνει σωστά. Μπλατσέρης. Κάνει κίνηση ο Βλαχόπουλος, τον βλέπει ο Μπλατσέρης. Ο Γαϊδαρτζής τα κατεβάζει με το στήθος. Καλό και το σούτ, η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Κουτσαβασίλη. Γιαννόπουλος στην εκτέλεση του κόρνερ. Έχει μαζευτεί ο κόσμος στην περιοχή του Γαβριλίδη. Εκτελείται στο πρώτο δοκάρι. Κεφαλιά από τον Κόντε. Εντυπωσιακή απόκρουση του Γαβριλίδη και συνέχεια, αν δεν κάνω λάθος, από τα πόδια του Σιάκα η μπάλα πρέπει να φύγει out. Ο Καψάλης μπήκε στη φάση και κέρδισε την μπάλα. Ωραία, θα ανοίξει για τον Κόντο. Θα βγει σέντρα από αριστερά, η μπάλα θα περάσει. Κουκουλιάς καθυστερεί, κάνει το πλασέ και είναι το γκολ. Ανοίγει λογαριασμό ο Γιώργος Κουκουλιάς με τη φανέλα του Πανσεραϊκού από την πολύ ωραία ενέργεια που έγινε από τα αριστερά από τους ερυθρόλευκους, από τον Καψάλη που κέρδισε την μπάλα και στη συνέχεια πάσαρε στον Κόντο. Η μπάλα έφυγε προς τα πόδια του Γκουλιά, ο οποίος έκανε ένα κοντρόλ και πλάσαρε προς την εστία του Γαβριλίδη και έτσι στο 25ο λεπτό Εθνικός Σιδηροκάστρου Πασαραϊκός 0-1. Κόντος ωραία θα τον ξεπεράσει, έχει συγκλίνει, φέρνει την μπάλα στο δεξί για τον Γκουλιά. Αυτός με τη μία θέλει αυτή τη φορά να πιάσει το πλασέ και να νικήσει τον Γαβριλίδη. Σιάκας ψάχνει να βρει και πάλι με βαθιά παλιά τον Τοντόροφ απέναντι. Ωραία, αυτός με τη μία θέλει να βρει τον Κιάσο. Τελικά ο Κιάσος καταφέρνει να πάρει την μπάλα, μπαίνει στην περιοχή, κάνει τη ωραία προσπάθεια, γυρίζει στο δεύτερο δοκάρι και ο Γαβριλίδης βγαίνει, διώχνει με τις γροθιές, η μπάλα στα πόδια του παικτών του Πασαραϊκού. Ανάκογλου out. Κόντος, πασαριστά εκτελείται το κόρνερ, Γιαννόπουλος θα βγάλει τη σέντρα κεφαλιά από τον Σιάκα, αποκρούει και ο Γαβριλίδης η μπάλα στο δοκάρι και καταλήγει και πάλι σε κόρνερ. Τον Καψάλη δεν τα κατάφερε, Φίλων για τον Μπλατσέρη, από δεξιά θα βγει η σέντρα, ωραίο το ανάποδο ψαλιδάκι από τον Στόικο και ωραία όμως και η επέμβαση του Κουτσαβασίλη, πραγματικά μια πολύ όμορφη φάση στο 38ο λεπτό. Τον Ντόροφ θα βγει η σέντρα, η μπάλα περνά από τον Γαβριλίδη, ο οποίος δεν μπορεί να μπλοκάρει και έρχεται ο Κόντος στην κίνηση για να κάνει το Εθνικό Σιδηροκάστρου Πασαραϊκός 2-0 στο 40ο λεπτό. Δυνατό και ωραίο σούτ από τον Τσιμίκα, ο οποίος παίρνει τέτοιες προσπάθειες, αλλά η μπάλα έφυγε δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Γαβρίλη. Θελέστηκε το κόρνερ, πλασαριστά, θα βγει η σέντρα από τον Λουίζο, κεφαλιά out. Κασέρης, ο Φιλιππίδης βρέθηκε να πιέζει ψηλά όντας μπροστά από την προηγούμενη φάση. Ο Λουσινή απομακρύνει παρακινδυνευμένα, ο Μίλιεβιτς έρχεται να μαζέψει την μπάλα πρωτού Γιαλαμή. Θα χάσει, Ρούμπος δοκιμάζει, το σούτ είναι καλό, πέφτει ο Λουσινή και μπλοκάρει. Ο Μπαγκουρά μέσα στην περιοχή κρατάει την μπάλα, κάνει κίνηση και ο Ράνιτς. Ο Αφρικανός προσπαθεί να ελευθερωθεί, το κάνει, γυρίζει στο Ράνιτς. Ο Σλοβαίνος κάνει το σουτ, γκολ για τον Πασαραϊκό 0-3 από τον Σάσα Ράνιτς, ο οποίος σκόραρε στο ντεμπούτο του με τη φανέλα του Πασαραϊκού. Ο Ζούρας αλλάζει ωραία την μπάλα με τον Ρόβα. Σεντράρει και για τον Γιαλαμή, αυτός πασάρει για τον Ρόβα, το σούτ, την μπάλα κοντράρει και πάλι στα πόδια των παικτών του Σιδηροκάστρου. Παναγιωτίδης, ο Λουσινή απομακρύνει εντυπωσιακά, ο Γάλλος. Εδώ η κάθετη δεν είχε αποτέλεσμα και αυτή τη στιγμή είναι το τελευταίο σφύριγμα από τον κύριο Ιωαννίδη.